Άργησε λίγο, Πάμε να βάλουμε την τουρμπίνα πάνω και θα σας τα πω. Όσο εσείς θα βλέπετε αυτό το υπέροχο high-speed βιντεάκι που σας έφτιαξα, που βάζω την τουρμπίνα πάνω στο παπί, εγώ θα σας πω τι έγινε όλο αυτό το διάστημα που δεν κατάφερα ούτε καν να στρώσω το μοτέρ. Όποιοι παρακολουθείτε τη σελίδα μου στο Facebook, θα είδατε ότι ξαναέλυσα τον κύλινδρο και την κεφαλή. Στην πρώτη βόλτα λοιπόν που το έκανα, εκτός του ότι έκαιγε πολύ λάδι, δεν πήγαινε και βήμα. Βγάζοντας την κεφαλή, διαπίστωσα ότι χάνονταν η συμπίεση από το πάνω μπουζόνι και τα καυσαέρια πέρναγαν μέσα στην κεφαλή και στις βαλβίδες. Το λάδι το έκαιγε γιατί είχα ξεχάσει να βάλω ένα O-ring ανάμεσα στην κεφαλή και στον κύλινδρο, διότι η φλάτζα που είχα πάρει ήταν κακοκομμένη και δεν είχε καν το κόψιμο που έπρεπε για να βάλω αυτό το O-ring. Άρα δεν το είδα και το ξέχασα. Τα λάδια λοιπόν από εκεί περνάγανε μέσα στο θάλαμο καύσης με αποτέλεσμα να βγάζει από πίσω ντουμάνια. Έβγαλα τον κύλινδρο και το πιστόνι, πήρα τον κύλινδρο στο χέρι και πήγα και έκανα μια custom φλάτζα. Οπότε πάμε πάλι για δέσιμο. Το δένω, βάζω μπροστά και άκουγα τις βαλβίδες να χτυπάνε. Αλλάζω κεντροφόρο και στρώνει η λειτουργία, το σβήνω, λέω εντάξει είμαστε και διαπιστώνω ότι στάζουν λάδια ανάμεσα από την κεφαλή και τον κύλινδρο. Λίγα λάδια μεν, αλλά στάζανε. Λέω τώρα έκανες τόσο κόπο για να στάζει λάδι. Το ξαναλύνω. Βγαίνει ψιλοάχρηστη η φλάτζα. Αλλάζω το O-ring που δεν είχα βάλει την πρώτη φορά. Βάζω όμως την ίδια φλάτζα καύσης, αλλά στο πίσω μέρος του κυλίνδρου βάζω μια πιο λεπτή για να αυξηθεί λίγο η συμπίεση, γιατί την πρώτη φορά που το είχα δεμένο το μοτέρ, η μανιβέλα κατέβαινε λίγο αέρα. Οπότε λέω ας ανεβάσουμε λίγο τη συμπίεση. Το ξανακλίνω λοιπόν, χτυπάνε οι βαλβίδες στο πιστόνι ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Το ξαναλύνω. Αλλάζω κεντροφόρο, πάλι όμως ακούγονται οι βαλβίδες. Λέω δεν γίνεται, έβαλα λεπτή φλάτζα, την πάτησα. Το ξαναλύνω. Κανένα σημάδι από τις βαλβίδες πάνω στο πιστόνι. Διαπιστώνω μετά ότι έχω βάλει άγριο κεντροφόρο. Και λέω τότε κάνουν θόρυβο μάλλον οι βαλβίδες όπως επιστρέφουν και χτυπάνε επάνω στις έδρες. Ξαναδένω με καινούριο σετ φλάτζες, το οποίο το πήρα μόνο 4 ευρώ και αποδείχτηκε άψογο. Βάζω και χοντρή φλάτζα πίσω στον κύλινδρο για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Βάζω και οδηγούς με τα 1000 ζόρια, γιατί μου λέγανε ότι δεν μπαίνουνε. Κάνω και την προσευχή μου, τραβάω μανιβελιά και όλα τέλεια. Ακούγονται βέβαια λίγο οι βαλβίδες που χτυπούν, γιατί δεν άλλαξα ελαττήρια βαλβίδων να βάλω σκληρότερα, αλλά νομίζω ότι τώρα δεν έχει πρόβλημα. Όλα αυτά τα λύσε, δέσε, ξύσε, κόλλες, βάλε καινούργιες, αλλαγή κεντροφόρων, χρονίσματα κλπ. Γίνονταν όλα ταυτόχρονα με τη δουλειά και την οικογένεια και το Πάσχα που μεσολάβησε. Μου πήρε πάρα πολύ χρόνο και πολύ κόπο. Τι έμενε λοιπόν? Έμενε το στρώσιμο. Το στρώσιμο δεν το έκανα. Έκανα μόνο 150 χιλιόμετρα με σταδιακά ανοίγματα και κλεισίματα του γκαζιού. Στην αρχή σιγανά και μετά δυνατά, και εκείνη την ώρα από μέσα μου έλεγα τώρα ο Θεός βοηθός. Ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Και κάπως έτσι πήρα την απόφαση και του βάλα την τουρμπίνα πάνω για να τελειώνουμε κάποια στιγμή, γιατί παιδιά κουράστηκα. Ολοκλήρωσα λοιπόν το build, έβαλα και μια καινούρια τρόμπα λαδιού που έδινε ο κατασκευαστής της τουρμπίνας και τώρα είμαστε κάπου εδώ. Οπότε τώρα το μόνο που μένει είναι να το πάω για μια δοκιμή. Ακόμα δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν το έχω βάλει, το κάνει μπροστά δηλαδή. Με την τουρμπίνα του εδώ και τα όλα του. Οπότε πάμε για τη δοκιμή. Και 99% είναι και πολύ ψηλό το λάδι και περνάει και το καίει. Με την τρόπα, δηλαδή θα του αλλάξω λάδια μετά. Στο δοχείο του τούρμπο.
Τέλος πάντων, για να δούμε. Λοιπόν, παιδιά, όπως είδατε το πράγμα δεν πάει βήμα και δεν φταίει η τουρμπίνα, ήταν από πριν το κακό δηλαδή. Δεν ανεβάζει στροφές, ρε παιδί μου, δεν γεμίζει ο κινητήρας, δεν σπάει. Δεν σπάει, δεν γεμίζει. Και όσοι είστε μέλη στο MRCG, στο club, θα είδατε ότι το έγραψα εκεί και διάφοροι μου είπαν διάφορα πράγματα, οπότε προχωράω με τα πιο απλά στην αρχή. Καταρχήν αλλάζω ένα κεντροφόρο και βάζω ένα μαμίσιο πάνω, με τον οποίο βέβαια χωρίς την τουρμπίνα δεν δούλευε στην αρχή όταν το είχα φτιάξει. Τώρα τέλος πάντων βάζω το μαμίσιο πάνω να δούμε τι θα κάνει. Θα αλλάξω και ένα ζιγκλέρ και μετά πάμε για πιο χοντρά. Δηλαδή βρήκα μια κεφαλή CDI, οπότε μετά πάμε, εντάξει, θα βάλω τη CDI πάνω και θα δούμε και ενδεχομένως τότε μπορεί να αλλάξω και ένα πιστόνι. Μπορεί να βάλω και ένα πιστόνι έτσι να είναι λίγο πομπέ, γιατί εντάξει η CDI έχει και πολύ μεγάλο χώρο καύσης. Θα δούμε τώρα, δεν ξέρω ακριβώς τι θα κάνω, αλλά σε αυτή τη φάση ξεκινάμε με τα πιο απλά. Θα το δοκιμάσω δηλαδή με τον εγκεντροφόρο και θα δούμε. 11 minutes later. Λοιπόν, τον άλλαξα, χωρίς να αλλάξω ζιγκλέρ. Πάμε μια δοκιμή, βέβαια είναι νύχτα. Πάμε μια δοκιμή και βλέπουμε. Αχα, σαν πρώτη αίσθηση ακούγεται πολύ πιο στρωτό πάντως. Έβαλα και πιο χοντρό λάδι γιατί κάπνιζε πολύ πριν και κάπου το είχα διαβάσει ότι η συγκεκριμένη τουρμπίνα θέλει πιο χοντρό λάδι, δεν θέλει τόσο λεπτό γιατί περνάει μέσα από τα κουζινέτα της και τα διάφορα εν πάση περιπτώσει εκεί. Για να δούμε πως θα πάει. Λοιπόν μάγκες, μέχρι να φτάσω εδώ που το άλεξα λίγο, το πρόβλημά του ήταν ο κεντροφόρος. Γιατί τώρα με τον μαμά πάει τον κόλο του. Σε σχέση με αυτό που πήγαινε πριν βέβαια, έτσι. Θα βάλω και το κινητό τώρα να μετράει, αν και εδώ που είμαι δεν θα καταφέρω να πιάσω τελική. Για να δούμε. Δεν έχω και μπαταρία ρε φίλε, όλα του γάμου δύσκολα. Για πάμε. Εγώ το ακούω κιόλας. Ακούγεται το φύσιγμά της, δεν ξέρω αν ακούγεται στην κάμερα. Μπάτσι ρε μαλάκα. Όχι ρε που. Ένα άνοιγμα θα έκανα κι εγώ και έχει μπάτσους ρε φίλε. Κάτσε να δούμε τι έγραψε και το θέμα εδώ.
Δεν έγραψε τίποτα. Γιατί? Λοιπόν, αποτίμηση. Σας πω τι έγινε. Καταρχήν έχω διαρροή βενζίνης να πάρω φωτιά, ρε μαλάκα. Πώς έγινε αυτό? Σπούτας γίνεται. Ωραία, πούστη. Να πάξουμε καμιά φωτιά εδώ, έχουμε άλλα. Προσβεστήρα έχω. Πώς κατά είναι η διαρροή τώρα? Ω μαλάκας, αφού δεν πήρα καμιά φωτιά. Λοιπόν, ένα θα σας πω. Το ένα μου πόδι με τσούζε από τη βενζίνη, κάπου εδώ, μεγάλησε. Το άλλο μου πόδι, κοίτα τι έχει γίνει. Έχει γεμίσει λάδι. Δεν ξέρω τι έχει παίξει. Καταρχήν αφού δεν πήρα φωτιά είμαι τυχερός. Μιλάμε ότι τα λάδια έχουν φτάσει παντού, Τι γίνεται, το λάδι περνάει τώρα μέσα από το... Τι γίνεται, ρε? Μιλάμε ότι γέμισε όλο το σύμπαν λάδια. Κοίτα εδώ η μανιβέλα, δηλαδή είναι... Και χάνει και λάδια από πίσω. Εδώ είναι στα αγώνα εδώ. Λοιπόν, λάδια παντού. Εντάξει, το θέμα με τα λάδια το έχω ξανααντιμετωπίσει και εκείνη την ώρα δεν μου ήρθε στο μυαλό. Όταν έχει μεγάλη πίεση το λάδι προς τα μέσα στην τουρμπίνα, τότε εκεί κάπου ποιος ξέρει πού ακριβώς, περνάει μέσα στη φτερωτή και πάει στον κύλινδρο και το καίει. Εκείνη την ώρα δεν το σκέφτηκα. Τώρα το άλλαξα λίγο το setup. Έβαλα εδώ αυτό εδώ το σφιχτηράκι, το οποίο σφίγγοντάς το έτσι λίγο την ώρα που βλέπω και βγάζει ντουμάνι, κόβει ας πούμε την πολλή ροή εδώ πέρα και εξισορροπεί λίγο την πίεση, ας το πούμε, και δουλεύει η τουρμπίνα χωρίς να καίει λάδι. Αφού λοιπόν το έφτιαξα αυτό, την επόμενη μέρα το ξαναέβγαλα μια βόλτα. Είχα κατεβάσει και στο κινητό μια εφαρμογή για να καταγράφει την οθόνη, θα το δείτε τώρα ας πούμε, για να δούμε τελικά αν λειτουργεί, γιατί ακούς τούρμπο μηχανάκι και λες όπου αυτό θα πηγαίνει ας πούμε πολύ, οπότε να δούμε, πηγαίνει, πάμε να το δούμε. Τώρα δεν ξέρω και πώς δουλεύει αυτή η μαλακία, αλλά λογικά εγγραφή ας πούμε. Φαίνεται να δουλεύει. Να δούμε. Μάπα! Μάλιστα. Οπότε, παιδιά, μάπα το καρπούζι. Δεν πάει βήμα. Εντάξει. Δεν ξέρω αν φταίει η τουρμπίνα.
Νομίζω ότι δεν φταίει η τουρμπίνα, δηλαδή νομίζω ότι δεν φταίει η προσθήκη της τουρμπίνας. Νομίζω ότι φταίει ο κινητήρας, τον οποίο τον έχω φτιάξει με τόσο χαμηλή συμπίεση, ας πούμε, άρα ο κινητήρας από μόνος του κιόλας δεν πάει. Και τον έφτιαξα με τόσο χαμηλή συμπίεση, γιατί οι τουρμποκινητήρες θέλουν να έχουν χαμηλή συμπίεση, αλλά εν πάση περιπτώσει, με όλο αυτό το διάβασμα και την πληροφορία που είχα, λέω θα το κάνω με χαμηλή συμπίεση. Οπότε, τώρα μηχανάκι 56 χιλιοστά και να πηγαίνει με 80 χιλιόμετρα, εξαρτάται βέβαια και από το γρανάζωμα, αλλά δεν έχει δύναμη. Δεν έχει δύναμη. Δεν έχει να κάνει δηλαδή, με το γρανάζωμα, δεν έχει δύναμη. Δεν φορτώνει το μηχανάκι, δεν έχει δύναμη. Οπότε, κάπου εδώ το αφήνω το τούρμπο στην άκρη προς το παρόν και θα κοιτάξω να φτιάξω πρώτα το μοτέρ σωστά. Πιθανότατα θα χρειαστεί να αλλάξω πιστόνι και θα βάλω και την κεφαλή της CDI που έχω. Να το φτιάξω να πηγαίνει σωστά πρώτα απ' όλα και μετά αφού το έχω φτιάξει και πηγαίνει σωστά θα βάλω και το τούρμπο πάνω να δούμε. Κάνει τίποτα καλύτερο. Αυτά.